Ε, Καλά, καλημέρα. καλημέρα, καλημέρα. Πες μου Πώς πότε πάει? θα έρθω στην Ίσυρο να τους τρελάνουμε όλους. Όποτε θες. Τι γίνεται, πες μου τα νέα σου. Λοιπόν, αρκετά καλά. Μμ? Δυναμικά ξεκινάμε φέτος. Ε, μ' αρέσει. Τι έχεις Μ' κάνει, αρέσει ότι κάνω. τι έχεις κάνει. Λοιπόν, κοίταξε. Ε, το πάω πολύ καλά. Είμαι και ευνοημένη σχετικά το χειμώνα γιατί τα παιδιά είναι στο σχολείο. Έχω το χρόνο. Μμμ. Δεν έχω όλα τα εξαρτήματα όπως είδες στο γυμναστήριο, αλλά γίνεται καλή δουλειά. Εγώ δηλαδή βλέπω ότι σιγά σιγά ανεβαίνω. Δεν γίνεται μόνο καλή δουλειά, μη λες ψέματα. Μισός άνθρωπος έμεινες. Μισός και καμία σχέση. Όταν είδε ο άντρας μου, γιατί είχα καιρό να του δείξω το πριν και το μετά, οπότε όταν του έδειξε την τελευταία φωτογραφία μου λέει δεν είσαι εσύ. Του λέω εγώ είμαι να το, του λέω η κουβέρτα μας, ξέρω εγώ, του έδειχνα πίσω το Μμ. πλάνο και μου λέει πότε τα έκανες αυτά, πότε επέκτησες μυς. Εντάξει, εντάξει, έδωσες πόνο. Δεν ήταν Ναι, εύκολο. Εντάξει, κάνουμε και καιρό ρε εσύ, κάνουμε και καιρό. Δηλαδή, ένα χρόνο. και κάνει καλά, εντάξει, όμω κάνει σκληροπυρηνική προπόνηση. Θα σε πάω και σε αυτά, θα σε πάω και στα προπονητικά. Απλά ήθελα έτσι λίγο να μου κάνει μια αναδρομή, λίγο να το συνειδητοποιήσει εσύ πρώτα απ' όλα το τι έχει κάνει. Λοιπόν, ναι, ξεκινήσαμε πέρυσι τον Ιανουάριο, 8 Ιανουαρίου. Ωραία, ιστορική μέρα. Κάτω θα είναι η επέτειό μα αυτή. Θα είναι Ναι, η είχαμε επέτειό ξεκινήσει μα. δειλά-δειλά. Φεβρουάριο ξεκινήσαμε και με τον κλέαρχο, ώστε να αρχίσω να κόβω, να πέφτω κιλά. Κοίταξε, τα κιλά εντάξει έφυγαν γρήγορα, αλλά εμένα μ' άρεσε το ότι άρχισε να σμιλεύει το σώμα. Πήρε πολύ Ε, γρήγορα γραμμή. ναι, πραγματικά. Και δεν, κάποια στιγμή σου είχα πει και στα μηνύματα ότι δεν έχει μόνο αυτό που φαίνεται. Δηλαδή πιάνω την κοιλιά μου και είναι σκληρή. Είναι πολύ σφιχτή, είναι καμία σχέση με το πώς ήταν, έτσι. Κακά τα Να ξέρεις, ψέματα. όσοι βλέπουν το transformation μπορεί να παθαίνουν σοκ. Είναι. Και εγώ, αφού και εγώ στην αρχή είμαι δύσπιστη, λέω, κοίτα να δεις τώρα το διάστημα, ας πούμε το καλοκαίρι, λόγω της δουλειάς, επειδή δεν έκανα πολύ γυμναστική, ναι μεν ήμουν στα πιο αδύνατα κιλά μου, Μμμ. αλλά τώρα μ' αρέσει που είναι πιο γραμμωμένο, φαίνεται πιο ωραίο το σώμα. Εντάξει, κοίταξε, επειδή είναι και η περίοδος τώρα του χειμώνα, μας παίρνει και λίγο να ανέβουμε σε κιλά, είτε αυτό λέγεται μυϊκά κιλά, δηλαδή να είσαι και λίγο πιο χαλαρή, έτσι ώστε λίγο πριν το καλοκαίρι να ξαναπιέσουμε. Γι' αυτό κιόλας Ναι. στο πρόγραμμα που σου είχα ήταν πιο πολλά κιλά, λίγο πιο χαλαρά ήσουν. Εντάξει, δεν είναι τόσο έντονο όσο θα είναι αυτό που θα κάνεις τώρα. Ναι. Αν σου πω όμως ότι αυτό μου αρέσει πιο πολύ. Ναι, λογικό, γιατί είναι πιο έντονο. Αυτό ναι, δηλαδή τώρα έχω κάνει τις 2 μέρες. Μ' αρέσει πιο πολύ, δεν ξέρω, κυκλική λέγεται αυτή, δεν ξέρω Ναι, αν είναι σαν, λέγεται. είναι σαν Πολύ κυκλική. Είναι σαν κυκλική. Στην ουσία σωστά. κάνεις τρεις ασκήσεις συνεχόμενες της ίδιας μυϊκής ομάδας. Δηλαδή δεις ότι κάνεις ώμους, κάνεις καιρό από πάνω, κάτω, από κάτω, πάνω. Εδώ πιέζω και έχεις πιάσει όλες τις γωνίες και όλα τα μήκη. Δηλαδή μετά δεν γίνει να μην είσαι πιασμένη από αυτή την προπόνηση. Ναι, αυτό. Έλεγα χθε στο άντρα μου ότι να του λέω, είδες, τώρα πονάω παντού. Δεν πονάω Κάνει, μόνο στο ένα. κάνει γυμναστική ο άντρας σου. Ο άντρας μου έτσι μπα, το έχει ψηλοαφήσει. Τώρα ζηλεύει λίγο και προσπαθεί να κάνει στο σπίτι, αλλά ζορίζεται πολύ με το στρατό. Μμ. Και έρχεται, ξέρεις, με ένα κεφάλι πολύ χάλια, δεν έχει την ψυχολογία. Ναι, εντάξει ρε εσύ. Ενώ πιο παλιά, Μμμ. πριν αποκτήσουμε την μικρούλα, τον τραβούσα εγώ στο γυμναστήριο. Πηγαίναμε μαζί περπάτημα. Τώρα, εχθές, ας πούμε, με το ζόρι να το λέω, έλα πάμε για ένα καφέ, αλλά θα πάμε με τα πόδια, θα περπατήσουμε. Μμ. Τον έχω βάλει λίγο, εντάξει, δεν έχει πολλά κιλά. Είναι εντάξει στα κιλά του Τον έχω δει, 80-82. δεν είναι, Άρα μια χαρά είναι. έχει κάνει, ας πούμε, την μπάκα του σε σχέση με το Μμ. πώς ήταν καμία σχέση. Εντάξει, άκου τώρα. Μακάρι, τώρα τον Άσε, βλέπω λίγο ζηλεύει. βλέπει εσένα
που έχει κορμί ο Σάρας, Ναι, θα, ναι, ναι. θα, θα τρελαθεί, θα αρχίσει κι αυτός, θα του μπει το μικρόβι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει Ναι, ναι, περίπτωση. ναι. Εσύ πότε ξεκινάς σεζόν να πεις ότι μπαίνω δουλειά full? Ε, Κοίταξε, είναι συνήθως μετά τις 20 Απρίλη, αλλά θα πούμε επίσημα 1 Μαΐου. Εκεί ξεκινάνε τα κανονικά ωράρια, full time. Πώς θα είσαι τότε με το πρόγραμμα? Κοίταξε, μέχρι 15 Ιουνίου, που τα Μμμ. παιδιά, οι μικροί πιο πολύ είναι σχολείο, είμαι οκ. Γιατί εγώ πάω νωρίς, πάω πολύ πρωί, όταν αφήνω τη μικρή στο σχολείο 8 η ώρα, οπότε είμαι οκ. Από τις 15 Ιουνίου θα είναι το πρόβλημά μου, που εκεί πάλι θα πρέπει να το γυρίσουμε σε γυμναστική στο σπίτι, μέχρι το Σεπτέμβριο. Εκεί είναι το πολύ δύσκολό μου. Εκεί είναι το πολύ δυσκολό από πολλές απόψεις. Πλέον δεν είσαι αρχάρια. Πλέον είσαι Μα, προχωρημένη. Δηλαδή, έχεις πάει γυμναστήριο, μου έχεις σηκώσει 40-50 κιλά. Δεν γίνει να σε γυρίσει στο σπίτι και να σου πω τώρα κάνε κάτι. Θα βρούμε τη λύση όμως. θα Ε, κάνω, ναι, ή θα μειώσουμε το χρόνο. Αυτό, δηλαδή λίγο να το παντρέψουμε ώστε να κανονίσω, ναι, να την αφήνω κάπου ή το μεσημέρι. Αν εγώ έχει κάποιες μέρες που δεν δουλεύω το μεσημέρι, έχω κενό, εκείνη κοιμάται, να το σκάω εκείνες Δύο τις μέρες. ασκήσεις, δηλαδή ακόμα και δύο ασκήσεις να πας στο γυμναστήριο να κάνεις. Δεν ξέρω τις αποστάσεις. Είναι κοντά, μακριά. Είναι πολύ κοντά. 5 λεπτά, 5 λεπτά. Ωραία. Δηλαδή δύο ασκήσεις να πας να κάνεις. Π.χ. καθίσματα και deadlift τη μία μέρα. Την άλλη μέρα να κάνεις κάτι άλλο. Μισή ώρα να σου πάρει 20 λεπτά, μα τα κάνεις μπαμπά να τελειώνεις. Εάν το κάνεις αυτό 3-4 φορές, θα κάνεις πολύ καλή συντήρηση. Πολύ Ναι, καλή συντήρηση. Επειδή θα είναι καλοκαίρι, θα γραμμώσει κι άλλο. Απλά το ναι. παραπάνω, δεν ξέρω αν μετά χάσεις τέτοιο. Σπάσει πρόσωπο, όλα αυτά. Όχι, Καλά, θα δεν είπα δω. ότι θα Θα δούμε σπάσει, δεν είπα ότι θα σπάσει. Προς Θεού, προς Θεού. Απλά σου λέω τώρα θα πώς το κυλάει. πάμε. Ναι, θα το πάμε σιγά σιγά και το βλέπουμε στην πορεία. Πόσα κιλά είσαι, Τώρα στα 50. πώς έχεις ξεκινήσει. 50-50 μισό εκεί ανεβοκατεβαίνω. Στα πόσα έχεις ξεκινήσει, θύμισέ μου. 56. Οκ, ωραία. Τι Το διαφορά. Σεπτέμβριο. Αύγουστο-Σεπτέμβριο είχα πέσει στα 47. Ήταν λίγο ύποπτο. Να ξέρεις. Ύποπτο. Ναι. Εντάξει. Μη πέσεις τόσο. Δηλαδή και τώρα έτσι που είσαι με τη μυϊκότητα που έχεις, εμένα μου φαίνεται πάρα πολύ καλή. 1-2. 1-2 να μην τα χάσω. Μμ. Θα Λίγο, χαθούν ούτως ή λίγο. άλλως το καλοκαίρι. Εντάξει, μην το πολύ ζωρείς, θα χαθούν μόνα τους. Αυτό σου λέω, ότι μην σε πιάσει εταιρεία. Ναι, Από ναι. ενέργεια πώς είσαι? Πέρα από την περασμένη εβδομάδα που σου είπα ότι πονούσα γιατί πήρα και βολταρέν, είχα όχι ακριβώς πιάσιμο, ήταν Μμμ. πόνος ψηλά στην πλάτη. Μμμ. Εκεί με έριξε λίγο, αλλά είναι και η εβδομάδα που περιμένω περίοδο, ίσως γι' αυτό. Κατά τα άλλα είμαι εντάξει. Οκ. Δεν με έχεις θέμα, ας πούμε, στο να ξυπνήσεις, στο να κοιμηθείς. Όχι. Τίποτα. 7 Σπάνια, ώρο σπάνια. ύπνο. Ήταν κάποιες μέρες που ήμουν πάρα πολύ πιασμένη και Μμμ. ξυπνούσα το βράδυ. Ξεκίνησα μαγνήσιο, νομίζω βοήθησε Ποιο λίγο. μαγνήσιο παίρνεις, θύμισέ μου. Κάτσε λίγο να το δω να σου πω, Ναι, γιατί ναι. αυτό είχα βρει εδώ στο φαρμακείο. Δεν έχουμε πολλές επιλογές. Θέλουμε να έρθουμε νησιρό. Για πες μου, Να πούλησέ μου το νησί σου τώρα. Λοιπόν, είναι τέλειο το νησί. Αυτό έχω βρει. Κεντρικό. Βλέπεις. Οκ, ναι. Ναι, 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 ναι. Παίρνω 2 την ημέρα μου είπαν. Ένα πρωί, ένα βράδυ. Να ξέρεις, Όχι. σε στέλνει τουαλέτα αυτό. Γενικά δεν έχω θέματα. Ποτέ μου Γιατί, δεν είχα θέματα. αυτό το συγκεκριμένο μαγνήσιο κάνει κάτι με μια όσμωση στο μάχη και στέλνει πιο εύκολα στην τουαλέτα, να το ξέρεις αυτό. Ναι. Εντάξει. Έλα, πούλα μου, 6 λεπτά μου πουλήσει το νησί σου. Το νησάκι μας λοιπόν είναι ένα τέλειο. Αν θέλεις να έρθεις να κάνεις χαλαρές διακοπές, Χαλαρές, ναι. είναι μικρό. Είναι μικρό νησάκι. Το κακό είναι ότι δεν έχουμε πολλές παραλίες, Μμμ. αλλά και Τι θα αυτές οι γίνει. 2-3 είναι ωραίες. Οκ. Εντάξει. Οκ. Ωραία. Αυτό μπορείς να το συνδυάσεις με κάτι άλλο, ας πούμε, π.χ. να έρθω Νήσιρο και να πάω που άλλο. Κο, Ναι. Ρόδο. Α, είμαι λίγο, σε αυτά κάπου λίγο χάνω Ναι, το ναι, ναι. που ακριβώς είναι. Δηλαδή
Κάλυμνος είναι κοντά και επειδή υπάρχει συνέχεια, έχουμε συνέχεια το καλοκαίρι καραβάκια, Μμμ. μπορείς να κάνεις ένα μικρό tour, γιατί και η Νήσιρος είναι πολύ μικρή. Δηλαδή 2 μέρες σου αρκεί να τη γυρίσεις άνετα. Μμμ. Μμμ. Οκ. Οπότε ναι, μπορείς να κάνεις ένα μικρό tour τα γύρω-γύρω νησάκια. Γιατί Ρόδο θα έρθω ούτως ή άλλως να πάω. Μήπως το συνδυάσω με Νήσιρο, ας πούμε. Τους κάνω κάτι τέτοιο. Ναι, ναι. Λοιπόν, Τέλεια, μια χαρά. Και τι θα όχι. σου πω τι κάνουμε με το πρόγραμμα. Ναι. Για αρχή, επειδή γίνεσαι και πιο advanced, κάποια πράγματα λίγο θέλω να τα έχεις και εσύ στο μυαλό σου, να πηγαίνει ρε παιδί μου. Πάντα, εντάξει, τα έχω γράψει κιόλα, αλλά πάντα την πρώτη εβδομάδα σε όλα θέλω λίγο να δοκιμάζεις τα κιλά σου. Δηλαδή, ωραία, ξεκινάω, μου γράφει ο Χάρης 10 έως 15, πάντα την πρώτη εβδομάδα ξεκινάω πρώτο σετ λιγότερα, δεύτερο περισσότερα, τρίτο οριακά. Και μετά το Μμ. τρίτο σου, δηλαδή όταν βρεις το τρίτο σου σετ, το κάνεις σε όλα. Δηλαδή, αν ας πούμε στα καθίσματα παραδείγματος χάρη έκανες 30, 40, 50, τα 50 κιλά την επόμενη εβδομάδα θα πρέπει να είναι σε όλα τα σετ. Μμ. Και αυτό. Στο συγκεκριμένο πρόγραμμα όμως, θα δεις ότι σε κάποια σου λέω 3 σετ, δεν σου έχω σε όλα. Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Την επόμενη εβδομάδα θα μου το κάνεις 4 σετ. Μμμ. Οπότε αυξάνω σετ και ελέγχω μετά κιλά. Αυξάνει σετ και μετά θα έρθουμε να ανεβάσουμε τα κιλά. Δηλαδή στα 4 σετ. Ναι, Στο λέω αυτό γιατί είναι έτσι το πρόγραμμα που θέλω να λαχανιάζεις. ναι, ναι, ναι. Πρέπει να τελειώνει σε ένα 40 λεπτό όμως. 40-50. Μην βγει παραπάνω. Ναι. Εντάξει. Αυτό. Καλά, σίγουρα θα δεις. Εδώ πέρα θεωρώ ότι σε ένα τεραβδόμενο θα δεις ότι ίσως πέσει κανένα κιλό. Γιατί είναι λίγο πιο μεταβολικό από όταν το προηγούμενο. Απλώς επειδή ποτέ σου, τουλάχιστον όσο συνεργαζόμαστε, δεν έχεις κάνει δύναμη, δεν έχεις δουλέψει δύναμη. Κάνω 4-4, 6 τριπλές. Αυτό πώς σου φάνηκε? Ατελείωτο. Πραγματικά ήταν ατελείωτο. Ήταν Το ξέρω. ατελείωτο. Πω, πω, πω. Όταν έχεις Καθόμουν υποχρεώσεις. το βράδυ, Μμ. μια μέρα πριν, καθόμουν το βράδυ και έβλεπα το πρόγραμμα και λέω, οκ, θα το βγάλουμε. Θα το βγάλουμε. Αλλά ήταν ατελείωτο. Νομίζω ότι ήταν η πρώτη φορά στον χρόνο μας που όχι δυσκολεύτηκα, Παρέσκες. αγανακτούσα. Έκανα- Αγανακτούσα. Εντάξει, λογικό είναι, αλλά δες, γύμνασες ένα ερέθισμα το οποίο δεν έχεις κάνει ποτέ. Οπότε ήσουν πολύ Ναι. παρθένα και ό,τι αλλαγή θα ερχόταν πολύ γρήγορα. Δηλαδή το ότι Μμ. έφτασε σε ένα σημείο να σηκώνει βαριά κιλά, τώρα που θα έχει πιο ελαφριά κιλά, θα δεις ότι πάλι θα ήταν πιο βαριά από ότι αν δεν το έκανες αυτό καθόλου και πήγαινε Ναι, απευθείας στο πιο μεταβολικό. ναι, ναι. Από διατροφή πώς είσαι? Από διατροφή καλά. Ξεκινήσαμε τώρα να κόβουμε λίγο με τον κλέαρχο. Σου έκοψε από τώρα σκληρός? Ναι, τώρα ξεκίνησα. Έχει 2 μέρες μου έστειλε. Σκληρός ο Ε, Κλέαρχος. Πες. να σου πω όμως κάτι. Η προηγούμενη διατροφή ήταν πολύ full. Δηλαδή υπήρχαν στιγμές που έτρωγα με το ζόρι, ειλικρινά. Ήτανε full full. Τώρα νομίζω ότι είμαι στα καλά μου. Νορμάλ και οι ποσότητες. 2 μέρες δηλαδή είμαι αρκετά καλά. Μου έβαλε πρωτεΐνη. Πρώτη φορά ξεκινάω πρωτεΐνη. Δεν έχω Μμμ. ξαναπάρει. Αν θες μην πάρεις αυτά. Επειδή σου στείλα έχω κάποιες, άμα θες να πάρεις μια πιο οικονομική partner, εννοώ ότι, οκ, μην... Ναι. Οκ. Αυτό, αλλά γενικά είναι ωραία διατροφή. Σου έβαλε για κρεατίνη. Όχι. Μήπως να σου βάλει. Το Καλά, συζητάτε εσείς τι να το πω εγώ. το συζητάω και εγώ, δεν είναι. Δηλαδή, σου βάλε πρωτεΐνη. Ωραία. Καλά έκανε και σου έκοψε θερμίδες, γιατί αυτό το πρόγραμμα έτσι το θέλουμε, με λίγο πιο χαμηλό υδατάνθρακα. Στο προηγούμενο δεν μας πείραζε να φας καλά, λίγο να ξεκουραστεί το σώμα σου. Γιατί τώρα δεν είναι μόνο το πρόγραμμα που θα κάνεις, είναι και η δουλειά που θα έχεις. Οπότε, Ναι. εμείς πρέπει να το σκεφτούμε αυτό. Κρεατίνη θα σε βοηθήσει πάρα πολύ, να ξέρεις. Ναι. Θα σε βοηθήσει πάρα πολύ και στην συγκέντρωση, γιατί έχει κεφαλική δράση, και στην προπόνηση. Δηλαδή θα δεις λίγο το σώμα σου, και όταν θα χάνεις κιλά να μην αδειάζει. Θα το βλέπεις ρε παιδί Ναι. μου να έχει γραμμές, ωραίες γραμμές. Ναι. Εντάξει, κρεατίνη, οκ. Τι παίρνεις μετά την προπόνηση, πριν την προπόνηση, ό,τι θες, δηλαδή 2 γραμμάρια πριν, 3 γραμμάρια μετά.
5 γραμμάρια παίρνει στην ουσία. Ε, Ωραία. κάτι άλλο σε βιταμίνη παίρνει. Όχι, τώρα όχι. Τίποτα. Οκ. Ούτε ντε, ούτε. Σου είχε πει ο κλέρχος να πάρει πεγανολόνη. Σωστά. Ή όχι. Κάτι μου είχε πει κάποια στιγμή, αλλά δεν το πήρα. Ναι, δεν ξέρω γιατί. Δεν θυμάμαι. Κάτι του είχα πει ότι δεν ένιωθα πολύ Είσαι καλά. κουρασμένη. Ναι, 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 ναι. Μπράβο, ότι είχα λίγο παραπάνω κούραση, τραβιόμουν. Αλλά δεν το βρήκα εδώ. Έπρεπε να το παραγγείλω και Καλά. τεμπέλιασα, δεν το παραγγείλα. Να ξέρεις, ούτε εγώ δεν το βρίσκα στο δικό μου. Ενώ Θεσσαλονίκη. Βέβαια, Ναι. πεγανολόνη και αυτό που σου είπε, αν το πάρει ο άντρα σου. Το Ντούρας. λέω γιατί τα έχουμε τεστάρει με τον Κλέαρχο, ρε παιδί μου, ότι είναι 2-3 συμπληρώματα που είναι φωτιά. Ναι. Εντάξει, μην πάρει κάτι, δεν χρειάζεται. Ε, όχι, δεν χρειάζεται κάτι. Απλά κρατίνη πρωτεΐνη. That's it, αυτό δεν τίποτα άλλο. Ωραία. Πες μου στόχο. Στόχο. Ναι, στόχο μέχρι να ξεκινήσεις τη δουλειά που ξεκινάς. Εγώ το βάζω 15 έκτο. Μέχρι Οκ. 15. Ναι, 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 ναι. Λοιπόν, τι θέλω. Θέλω λίγο να γίνω λίγο κομμάτια. Λιγάκι θέλω. Κομμάτια. Οκ, Το οκ, μ' γουστάρω. αρέσει. Εντάξει, κομμάτια θα γίνεις ούτως ή άλλως εσύ. Λιγάκι. Μέχρι μετά τον Ιούνιο θα το βλέπεις κάθε μέρα. Και το λέω αυτό, το λέω έτσι. Είναι σαν και σαν τους bodybuilders και εσύ έχεις πολύ χαμηλό ποσοστό λίπους. Κάθε μέρα θα είναι μια διαφορετική μέρα μετά τον Ιούνιο. Ναι. Ωραία, το κομμάτι και το ακούω. Από μυϊκή ομάδα που θες να δώσουμε έμφαση. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έτσι όπως βλέπω το σώμα μου, θέλω λίγο, δεν ξέρω πώς γίνεται, αυτό στο πόδι, χαμηλά στο γόνατο, που γίνεται ένα κεφαλάκι, μια ωραία γράμμα. Μμμ, Αυτό θέλω να πετύχουμε στα πόδια. μμμ. Το ποπουδάκι μου νομίζω ότι είναι αρκετά επάνω, οπότε, οκ, Ναι, πες. καλά το πάμε. Μμ, Θέλω η κυλίτσα λίγο να σμιλέψει παραπάνω, στο μμμ, πλάι ειδικά. μμμ. Τώρα δεν ξέρω αν πιάνει την μυϊκή ομάδα της μέσης. Κοιλιά μέση, Κοίτα, δηλαδή. εντάξει, είναι και πλάι κοιλιακή, είναι και λίγο Ναι. πατής ραχαίος εδώ πέρα, ναι, να έρχεται όλη η Μπράβο. κατένη. Μπράβο, ναι. Μμμ. Ε, καλά, χέρια πάει πολύ καλά. Καλά, μου Θα πιασε ήθελα όλο το λίγο. σώμα τώρα, Μα γι' είπαμε. αυτό σου λέω, δηλαδή, ξέρεις τι, μα θέλω λίγο απ' όλα. Δεν θέλω να είναι ε, τούμπανο το ένα σημείο και το άλλο σημείο να είναι χάλι. Οπότε θέλω λίγο, Συμμετρία. Οκ. ναι. Εντάξει. Δεν μ' Εντάξει. αρέσει δηλαδή πολλές φορές που βλέπω κάποιες κοπέλες είναι από τη μέση και κάτω τίποτα και ψηλά είναι πολύ γυμνασμένες. Ούτε το αντίθετο μ' αρέσει. Η κλεψίδρα που λένε που είναι δηλαδή Μμμ. τούμπανο κάτω, ο ποπός, wow και Μμμ. πάνω μηδέν. Όχι. Θέλω να υπάρχει μια συμμετρία σε όλο το σώμα. Οκ, οκ, εντάξει. Εντάξει, αυτό. Καλά, αυτό το έχεις ήδη. Απλά το θες παραπάνω. Θα Εντάξει, κουραστώ. Δεν πειράζει. τι να κουραστείς καθόλου. Μα όλη δουλειά την έχεις κάνει, Ανά. Τι συζητάμε, όλη δουλειά έγινε. Τώρα απλά μιλάμε για τις λεπτομέρειες λεπτομέρειες. Δηλαδή, αν δείξω κάποιον την εικόνα σου και πω τώρα αυτή η γυναίκα μου λέει θέλει να χάσει κι άλλο ή να γίνει να γραμμώσει, θα μου πει τι μου λες. Ναι. Οκ, οκ, το έχουμε. Ρώτα με, ό,τι θες να με ρωτήσεις. Απορίες Α, γυμναστικής, τα πάντα. Λοιπόν, ναι, κάτι Να με που το έχεις έτσι, διαβάζω μην έχεις. συχνά. Όχι, κάτι που το διαβάζω συχνά. Οι ημέρες προπόνησης Μμμ. διατροφικά πρέπει να είναι οι ίδιες με τις ημέρες που δεν κάνω προπόνηση ή πρέπει να πέφτω λίγο, να κόβω κάτι. Α, να κόβεις. Εγώ θα σου έλεγα να ανεβάζεις, όχι να κόβεις απαραίτητα. Γι' αυτό, εκεί ήθελα τώρα εγώ να σου καταλήξω. Έχω διαβάσει ότι κανονικά τις ημέρες που δεν προπονείσαι πρέπει να μην τρως το ίδιο. Εγώ γιατί όταν δεν προπονούμε Τι να σου. έχω μια τάση να πεινάω λίγο, να θέλω κάτι παραπάνω. Ναι, πεινάς, γιατί η γυμναστική ρυθμίζει τις ορμόνες σου. Επίσης, και το να έχεις, καλά, εγώ με τσάπης να έχεις το ίδιο φαγητό πάντα. Δηλαδή, είτε κάνεις Ναι, προπόνηση, είτε δεν κάνεις προπόνηση. Εντάξει, και οι διαφορές δεν θα είναι τόσο πολλές. Δεν είναι 100-200 θερμίδες που
δεν θα το καταλαβαίνεις. Δηλαδή, δεν είναι ότι είσαι αγωνιστική και οι 100 ή 200 θερμίδες θα κάνουν αμάν Καλά. τόση διαφορά. Το να τρως λιγότερο όμως όταν δεν γυμνάζεσαι, πάλι δεν συμφωνώ, γιατί ρε εσύ και χτίζεις το μυϊκό σου ιστό. Δηλαδή, στις μέρες που δεν προπονείσαι, χτίζεσαι. Όχι στις Ναι, μέρες που ναι. προπονείσαι. Το, Ωραία. αυτό το οποίο εγώ διαβάζω τώρα τελευταία και ίσως το δοκιμάσουμε με τον κλέαρχο και επειδή το σώμα σου είναι πολύ έτοιμο, το προτείνουμε, είναι να είσαι αρκετά πάνω σε πρωτεΐνη. Δηλαδή, δεν ξέρω ο κλέραχος αν σου λέει, ας πούμε, σου λέει πόσα γραμμάρια πρωτεΐνης καταναλώνεις, αν το έχετε συζητήσει καθόλου. Όχι. Ωραία. Τύπου αν λέμε ότι είσαι γύρω στα 80 με 100 γραμμάρια, εσύ για μια περίοδο, π.χ. 15 μέρες, να είσαι στα 150. Δηλαδή να είναι 3 γραμμάρια ένα κιλό σωματικού βάρους. Όχι ακριβώς carnivore διατροφή, δηλαδή κέτο, να μην τρως υδατάνθρακες, απλώς να είσαι πάρα πολύ ψηλά για να δούμε το μέχρι που μπορεί να φτάσει στο σώμα σου. Που Ναι. αυτό θα είναι το πικ του. Τώρα, για τη διατροφή γενικά, εγώ δεν θα σου έλεγα να τρως λιγότερο ή περισσότερο, για να γυρίσω σε αυτό. Ενώ τρώγε συνέχεια το Ναι. ίδιο. Κανονικά. Ναι, ναι, κανονικά. Ωραία. Ε, όταν είναι μέρα προπόνησης. Μμμ. Λοιπόν, πλέον μπορώ να ξεχωρίσω εάν έχω διάθεση λόγω τεμπελιάς ή αν δεν πάει το σώμα. Όταν δεν πάει το σώμα, να το ζωρίσω ή να το αφήσω να ξεκουραστεί. Εσύ δεν θα μου απαντήσεις. Αχ, παρατήρησα ότι όταν δεν πήγαινε το σώμα δεν μπορούσα να ολοκληρώσω καλά τις ασκήσεις. Οπότε Μμμ. πολλές φορές έλεγα ότι μήπως να καθόμουν, μήπως να ξεκουραζόμουν. Ε, Δηλαδή, εκεί μπορούσα να ξεχωρίσω ότι ήταν τεμπελιά, γιατί όταν είναι μμμ. τεμπελιά πάω και μετά από λίγο είμαι οκ. Αλλά όταν είναι οι μέρες που δεν πάει το σώμα, δεν μπορώ να ολοκληρώσω καλά τις ασκήσεις. Ζορίζομαι πάρα πολύ. Μπορεί να μην μου βγει όλη η άσκηση. Εντάξει, το ερώτημα είναι γιατί φτάνει στο σημείο να μην πάει το σώμα σου. Δηλαδή, Α, όχι τι κάνεις κοίταξε, μετά. μπορεί να είναι μέρα που ίσως έχω κουραστεί, οι μέρες περίοδου, Μμμ. δηλαδή κάτι συνδυαστικά με την καθημερινή μου ζωή, κάτι μπορεί να έχει αλλάξει, να πρέπει να Μμμ. έχω δουλειά πολύ στο μαγαζί, στο σπίτι και με Μμμ. οδήγησε σε αυτό την επόμενη μέρα. Κοίταξε, εγώ τι θα έκανα, ή που θα χαμηλώνα λίγο τα κιλά, αν θέλω να κάνω τις ίδιες επαναλήψεις, δηλαδή να έκανε πούμε δεκάρες, θα χαμηλώνα λίγο τα κιλά, πια, εκεί που έκανα 30 θα έκανα 25, ή που θα έκανα με τα ίδια κιλά ελαφρώς πιο λίγες επαναλήψεις. Απλά στο λέω αυτό γιατί για να μπορέσει να τελειώσει όλο το workout. Δηλαδή, Ναι. αν νιώθεις ότι δεν είσαι καλά, μη σε ζορίζεις, κάνε όλη την προπόνηση με 3-4 επαναλήψεις λιγότερες σε όλα σου τα set, θα επανέλθεις, δεν υπάρχει περίπτωση, ή που θα έκοβα ένα set. Δηλαδή θα έκανα Ναι. αυτό που είχα 3, θα έκανα 2. Θα πήγαινα όλα 2, 2, Κατάλαβα. 2 και λίγο πιο πολύ ξεκούραση. Ναι. Και κάτι τώρα δεν ξέρω, κάποιο ισοτονικό μέσα στην προπόνηση, δηλαδή όσο έρχεται και το καλοκαίρι, ένα μίξ ηλεκτρολιτών πρέπει να το έχεις. Γιατί θα έχετε και ζέστη λογικά εσύ εκεί πέρα κάτω. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Ηλεκτρολίτες, ναι, ηλεκτρολίτες θα με βοηθούσαν κιόλας για ενυδάτωση. Δεν σου λέω να φύγεις από το γυμναστήριο τελείω, απλά σου λέω να το πας ένα κλικ 3-4 επαναλήψεις πιο κάτω. Ναι, Και αν ωραία. νιώθεις ότι, γιατί σου λέω από ότι κουράστηκες, ας πούμε αν είναι κούραση από ύπνο, το νιώθω σε μένα, δεν μπορώ να τα σηκώσω τα κιλά, όχι απλά να τα... Οπότε θα πάω σε κάτι πολύ πιο χαλαρό σε κιλά. Mhm. Το concept όλο είναι αυτό που σου λέω πολλές φορές πήγαινε στην αποτυχία ή να έχεις μια επανάληψη από το να μην μπορείς άλλο ή δύο από το να μην μπορείς Ναι. άλλο. Ό,τι και να κάνεις, σε όσα κιλά και να έχεις, αν νιώθεις ότι είσαι πτώμα, θέλω να σκέφτεσαι ότι σε κάθε μου σετ έχω περίπου άλλες 3 για να Mhm. νιώθεις ότι κουράζομαι. Δηλαδή είσαι σχετικά χαλαρή. Σχετικά χαλαρή. Ωραία. Τέλεια. Εντάξει, αυτό δεν νομίζω ότι έχω κάποια άλλη Ναι, έχεις απορία. γίνει coach έχεις γίνει. Coach έχεις γίνει. Φτιάχνω Όταν έχω τον καλύτερο. Θα σου πω, φτιάχνω ένα group τώρα με κάτι έτσι, ένα challenge, θα σε βάλω μέσα να τους μπουστάρεις, να ξέρεις. Θα σε κάνω συντονίστρια. Πω, πω. Στο λέω όντως. Τέλεια. Αφού το έχεις, τι να...
Τι λέει το Εσύ πρόγραμμά με σου? βοήθησες πάρα πολύ. Τι, δεν σ' άκουσα. Με βοήθησες εσύ πάρα πολύ. Σε βοήθησε, εντάξει, εσύ το κάνεις, εγώ σε βοήθησα. Εσύ Το πήγες έχω μέσα. ξανακάνει, το έχω πει, το έχω ξανακάνει. Έχουν υπάρξει χειμώνες που ξεκίνησα και έχω ξανακάνει online γυμναστική. Καμία σχέση δεν έχεις. Καμία σχέση. Ξέρεις τι, Ειλικρινά. έχει άλλη τρέλα, δηλαδή το ότι θα μου στείλει και θα είσαι υπόλογη σε μένα και θα σε μπουστάρω εγώ γιατί άντε πάμε σήκω, πάμε να κάνουμε κορμί. Μπράβο. Λίγο το ακούς αυτό και λες τώρα, όπα, τι γίνεται, ας πούμε. Πρέπει να Και το κάνω. ξέρεις ότι δεν έχεις έναν τοίχο απέναντί σου. Μμ. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Δεν έστειλες ένα πρόγραμμα, μία διατροφή και τέλος. Θα τα πούμε σε ένα μήνα ή να σου στείλω εγώ μια απορία σαν αρχάρια και Μμμ. να πάρεις απάντηση μετά από πόσο καιρό. Υπάρχει μεγάλη διαφορά. Ήσουν πάντα εκεί, βοήθησες, στήριξες, εμένα τουλάχιστον, εγώ έτσι το βλέπω. Μμμ. Και αυτό ο θαυμασμός είναι μια παρότρινση, έτσι, κακά τα ψέματα. Ναι, εννοείται. Εννοείται. Μα ξέρεις τι γίνεται, είναι και λίγο αλληλένδετο. Δηλαδή, όταν εγώ θα σε μπουστάρω, εσύ θα φέρεις αποτέλεσμα. Εγώ θα γουστάρω με το αποτέλεσμα που θα φέρεις. Οπότε μετά θα σε μπουστάρω κι άλλο γιατί θα δω, όπα. Ξέρεις, θα σου πω, στα 200 άτομα δεν μπορώ σε όλους να έχω την ίδια ενέργεια. Δηλαδή σε κάποιον, ας πούμε, κάποιος μπορεί αυτό να μην το δει. Να μην το αναγνωρίσει που το αναγνωρίζεις εσύ. Ναι, αλλά εσύ μου έφερες αποτέλεσμα. Δηλαδή Μπράβο. έκανες τη δουλειά που έπρεπε, έφερες αποτέλεσμα, κατάλαβα ότι επένδυσες σε εσένα, ενώ χρονικά σου να το κάνεις. Οπότε μετά και εμένα μου κάνει αυτόματα αρέσει να επενδύω παραπάνω. Λογικό είναι, ναι. Εννοείται. Εννοείται Ε, αυτό. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, χάρηκα που σ' άκουσα. Σ' αφήνω να Εγώ συνεχίσεις τη χάρη μου. μέρα. Τέλεια. Καλή Θα σου πω, συνέχεια. θέλω να κάνουμε άλλη μία με το που σου αλλάξω το πρόγραμμα. Με το που πάμε σε Οκ. νέο πρόγραμμα να κάνουμε άλλο ένα call. Τέλεια. Σε φιλό. Καλή συνέχεια. Φιλάκια. Φιλάκια, Έλα, φιλάκια. τσάου.